και τι κάνει ο βασιλικός άνθρωπος. Ανεβάζει πάνω από το Θέλω να σπίτι. όταν ο Πόμορας το πορτό, όπως ακόμα και να είναι ασφαλής περίπτωση, υπογράφω το δεύτερο. Ποια είναι η κρίση σωστή, πώς το Εγώ θα πω πως είναι. και πόσο καιρό μπορούμε να το διαχειρίσουμε αυτό. Πολύ ωραία. Λύγει αυτό, αλλάει, τι κάνει. Αν θέλουμε να διατηρήσουμε το βασιλικό πορτό αρκετό καιρό, περισσότερο από ένα χρόνο, το βάλουμε μέσα στο μέλι. Μέσα σε ένα κατέβουμε, αν το βάζουν μέλι δηλαδή. Ναι, το μέλι έχει βακτηριακή δράση. Το βάλουμε στο μέλι, το βάλουμε στο ψυγείο μας. Εγώ θέλω ένα βραδάκι στο ψυγείο μου 2 εβδομάδες τώρα που μου το έχει δώσει η μαμά μου. Ένα πολύ καλό βασιλικό πορτό, δεν είναι πολύ. Όχι, δεν το χρησιμοποιώ και τώρα μου πεις ότι δεν το χρησιμοποιώ. Σπάνια πήγαινα κανείς ο δίπλα στις ψηλές γυναίκες από τα χαρτό. Μετά από αρκετά χρόνια πρέπει εδώ. Ωραία, καλά μας λέει καλημέρα στην Καλαμάτα. Ναι, πάρα πολύ ωραία. Μια καλημέρα μας είπατε, περιμένει η Ταγιάννενα, η Γουμενίτσα και η Πρέμετρα. Μια καλημέρα, μια καλημέρα. Όταν λέμε ένα λεπτά, αφιερούν παντού στον Ελλάδα. Και πέρασε και ο φίλος μου ο Αλέξανδρος από τη Θεσσαλονίκη, τον άρεσε ο άλλος ο φίλος μας ο Γρηγόρης που είχε έρθει από την Ολλανδία και δεν μπορεί να μας πει μια καλημέρα. Βεβαίως. Στη Σάμος, τον Γρηγόρη λοιπόν, και τον Αλέξανδρο που είχε έρθει από τη Θεσσαλονίκη. και προχθές κατάγει κάναμε μια εκδήλωση για το μέρη στη Θάσο. Ένα από τα μέρη από τα ωραιότερα της Ελλάδος. Φανταστικό μέρη και πάρα πολύ ωραία. Η Ελλάδα έχει 25 διαφορετικά μέρια. Αλλά εμείς τα μπερδεύουμε για να παίρνουμε ένα αντίδετο κάθε καθαρότητα. Επειδή σας στήρευτο, Ένα λίγο στο βασιλικό πορτό να πούμε αυτό το θέμα. Βασιλικό πορτό. Βασιλικό πορτό. Βασιλικό πορτό έχουμε στην Άρτα ορισμένους μελισσοκόμους, γιατί θέλουμε πάρα πολύ μεγάλη ανθοφορία για να βγάλουμε βασιλικό πορτό. Άρα στην περίπτωση αυτή, τι κάνουμε. Βάζουμε μερικά μελίσια. Αν το κλείσει δεν μπήκαν όλες, θα μαζέψουμε ορισμένες τώρα θα τους μαζέψουμε εδώ πέρα έτσι, για να δούμε μέσα. Μαζεύουμε τις θέσεις, είναι καινούργιος τρόπος αυτός. Και έτσι μαζεύουμε, δεν πατέρνει τίποτα, πηγαίνει σε ένα πλαστικό που κομμάτι μέσα. Ναι, μαζεύουμε σε ένα γευτάκι, πηγαίνει σε ένα μικρό αυτό. Δεκανόικο οξύ, ανοσοποιητικό σύστημα αέρα και ρυθμίζει όλες τις λειτουργίες των οργάνων του οργανισμού να δουλεύουν τέλεια. Από πού το παίρνει. Εκείνη το νέκτα που λέμε, το νέκτα είχε μέσα και βασικό πορτό. Από παραγωγούς, από τον δρόμο, ένα μεγάλο ποσοστό του βασιλικού πορτού είναι ικανότητα. Αλλά βγάζω δεν είμαστε, δεν έχει την ποιότητα που είναι ελληνικό βασιλικό πορτό. Δηλαδή, σε σύγκριση που πάνε στη Γερμανία και στις πληροφορίες των Γερμανών την υποδομή, το βασιλικό πορτό είναι πάρα πολύ απρόπτωτο στο ελληνικό. Και η Άρτα, και η Γουμενίτσα, και η Πατρίκαλα, τα μέγα δικά σου του Πελοπόννησου, η Κρήτη και τα νησιά μας όλοι βγάζουν πολύ μικρή ποσότητα βασιλικού πορτού. Δηλαδή δεν είναι αρκετός αυτός που χρειάζεται η ελληνική αγορά. Η Ελλάδα βγάζει περίπου 13.000 τόνους. Το χυμάρι είναι περίπου το 4, δεν είμαστε λίγο.